Τι κάτω τη ζωή, τι θα γίνει τώρα, μάγκα. Έλα, εσύ την κάμερα θα πετάτε την τούτα. Να γυρίσω, βγάλε, μπράβο. Να ζήσεις Ελένη και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις, νιώσεις το φως και όλοι να λένε να μία το φως. Μπράβο! Δεν έβαλα πήρα, το πήρανε. Πάλι στην τσέπη το πήρα. Ανάψε, εδώ είναι, ναι, νάτος. Ανάψε μάλλον. Έλα. Εκμήθηκα. Άντε, τελευταία φορά, Εντάξει, με κλείσει θα τελειώνει. Άντε και happy birthday, μάλιστα. Ελένη θα την πει. Πάμε. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Eleni. Happy birthday to you. Ίσως να πείσω εγώ, δεν έπρεπε πουθενά. Όχι, δεν μ' αρέσει. Αν δεν είναι. Είναι μοζό. Τελείωνε. Δεν κατάλαβε. Πω, τι ευκαιρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.